εάν τολμούσαμε να πούμε του γέρου Ευμένιου το Άγιο Πνεύμα σε φωτίζει, υπήρχε κίνδυνος να μας διώξει μέχρι την πόρτα του Λιμωδών και να μην μας ξαναβάλει μέσα. Ίσως επειδή δαιμονίστηκε τότε και φοβήθηκε την υπερηφάνεια, δεν ξέρω γιατί. Τέτοιον άνθρωπο που καλλιεργούσε το ταπεινό φρόνημα ακόμα και στην τελευταία λεπτομέρεια, το ακατάκριτο. Μα όχι μόνο να κρίνουμε και να πούμε ο Κώστας είναι καλός αλλά είναι φαλακρός. Ξέρεις τι θα έλεγε αμέσως? Ωραία η φαλάκρα, ωραία η φαλάκρα. Ακόμα και αυτά τα πράγματα, δηλαδή τα φυσικά. Λοιπόν, πήγαμε στο Λονδίνο μαζί να δούμε τον Άγιο Σοφρόνιο που γιορτάζει αύριο. Λοιπόν, εγώ άνθρωπος δικηγόρος, να κρίνω τα πάντα, να τα ψηλαφίσω τα πάντα. Έβλεπα το Λονδίνο, καταχνιά, έλεγα, Αγία μου αυτόν το Λονδίνο, όλον ομίχλη. Πώς ήρθαν εδώ οι Κύπροι να ζήσουνε, λέω, καταχνιά καλέ. Ωραίο το Λονδίνο, ωραίο το Λονδίνο, ωραίο το Λονδίνο, 50 φορές. Περπατούμε τώρα, στο Hyde Park. Ωραίο το Λονδίνο, ωραίο το Λονδίνο. Πού να τολμήσω εγώ να ξαναπώ ότι έχει καταχνιά? Λοιπόν, ψυχροί τους λέω αυτοί οι Εγγλέζοι που είναι ρε γέροντα, του λέω, ψυχροί του λέω, πάπα, τους επηρέασε το κλίμα. Ωραίοι οι Εγγλέζοι, ωραίοι οι Εγγλέζοι, τι ωραίοι που είναι Εγγλέζοι, μ' αρέσει να είμαι στην Αγγλία, πολύ ωραία η Αγγλία. Πού τολμώ να πω για τους Εγγλέζους? Κατάλαβες αυτός ο άνθρωπος πώς εδίδασκε, πώς σου μάθαινε το ακατάκριτο? Πηγαίνουμε μια φορά να κάνουμε ακολουθία εκεί. Ήταν Σεπτέμβρης αλλά ήταν καύσωνας, πολύς καύσωνας. Άρχισα κι εγώ τώρα με το πουκαμισάκι, φοιτητής, πολύ ζέστη κι εγώ αυθόρμητος, δεν είχα έτσι ούτε καθοσπρεπισμούς, ούτε ηθικισμούς, αλλά ούτε και ευγένεια. Με βοήθησε αυτόν εν τέλει, διότι άμα είσαι αυθεντικός σου βγάζει και ο άλλος το αυθεντικό του είναι και έχεις πιο πολύ νήσπραξη, πιο καθαρή νήσπραξη. Λοιπόν, του λέω πολύς καύσωνας ρε γέροντα, του λέω, τι Σεπτέμβρη καιρόν του λέω, πού, του λέω, λες και είναι η Κύπρος του λέω, πώς ήρθε εδώ ο καιρός του λέω στην Αθήνα έτσι. Καύσωνας, πολύς καύσωνας. Παιδί μου, και να αρχίσει να γελά. Μα ακατάσχετα. Ώρα, πολλά λεπτά. Τι γελάς? Ωραίος καύσωνας. Ωραίος ο καύσωνας, ωραίος ο καύσωνας. Τι ωραίος καύσωνας. Πόσο αναγκαίος είναι ο καύσωνας. Όλα χρειάζονται. Τι ωραίος ο καύσωνας. Χριστέ μου, τι θέλεις εσύ? Καύσωνα, καύσωνα, λιοπύρι, λιοπύρι, βροχές, βροχές. Ωραίος ο καύσωνας. Του λέω, για ένα λεπτό, του λέω, πάμε στο Λονδίνο. Λες, ωραίο το Λονδίνο. Πάμε στη Ρωσία, ωραία η Ρωσία. Λοιπόν, πάμε, του λέω, στον καύσωνα, ωραίος ο καύσωνας. Μου λέει, ξέρεις, έχει συνηθίσει το μυαλό σου να κρίνει. Άμα θες να σταματήσεις να κρίνεις, ξεκινάς να μην κρίνεις τα καλά. Ούτε τα καλά. Δηλαδή, αν του έλεγες, Άγιος άνθρωπος, ο Πάτερ Πορφύριος. Ζούσε τότε ο Πορφύριος. Σου θύμωνε. Καλά παιδί μου, δεν είπα γερόντα του. Λέω ότι είναι κακός. Είπα ότι είναι Άγιος. Είναι ένας καλός παπάς. Άγιο θα τον κάνει ο Θεός όταν πεθάνει. Εμείς γιατί να μπούμε στην κρίση του Θεού να κρίνουμε εμείς ότι είναι Άγιος? Ακούς? Ακρίβεια που είχε ο λόγος του γέροντος Ευμένιου. Άμα συνηθίσεις να κρίνεις, λέει, τα καλά, μετά θα αρχίσεις να λες και για τα κακά του άλλου. Ένα μάθημα το οποίο ακόμα δεν το μάθα, Κώστα. Στο λέω, παρόλο που είχαμε τέτοιων εξομολόγων, ακατάκριτων, τελείως.